Τσιρίγο FM 105,6. Σε αυτό το σημείο θέλω να καλημερίσω στην εκπομπή μας τον επικεφαλής της Μίζωνος Αντιπολίτευσης και Δημοτικό Σύμβουλο, τον κύριο Μιχάλη Πρωτοψάλτη. Καλημέρα Παναγιώτη, καλημέρα και στους ακροατές του σταθμού σου. Σήμερα έχουμε την ευκαιρία να μιλήσουμε και να μας ενημερώσετε εσείς, ο καθήλυν αρμόδιος, για την φημολογία που έχει υπάρξει τις τελευταίες ημέρες σχετικά με την απόφαση της Επιτροπής Αναστολών, μια αίτηση που είχατε καταθέσει για την αναστολή της απόφασης της ποινής για οριστική αργία από το αξίωμά σας. Δεν ξέρω που έχουν κυκλοφορήσει φήμες. Μια πολύ σύντομη αναδρομή να κάνω. Όπως έχετε και εσείς στο ραδιόφωνο σας πει και όπως είναι γνωστό πιστεύω σε όλους, αποτέλεσμα όλης αυτής της διαδικασίας των δικαστηρίων, των καταγγελιών και της ταλαιπωρίας που είχαμε υποστεί ήταν να έχουμε και πειθαρχικό έλεγχο. Το Πειθαρχικό Συμβούλιο λοιπόν, το οποίο με μια συνοπτική διαδικασία πήρε κάποιες αποφάσεις το περασμένο Απρίλιο, αν δεν κάνω λάθος, εμένα επέβαλε την ποινή της έκπτωσης. Επειδή την απόφαση αυτή την θεώρησα άδικη, την έχω προσβάλει στο Συμβούλιο Επικρατείας που είναι το ανώτατο ακυρωτικό δικαστήριο. Ακριβώς. Και παράλληλα είχα ζητήσει και την αναστολή της ποινής. Η προσφυγή έχει προσδιοριστεί να εκδικαστεί στις 10 Δεκεμβρίου. Η προσφυγή για την αλλαγή της απόφασης. Ναι, έχω προσβάλει την ποινή. Είναι δηλαδή κατά κάποιο τρόπο η έφεση που, να το πούμε έτσι για να γίνει πιο κατανοητό. Ακριβώς. Υπάρχει μια απόφαση του Γενικού Γραμματέα Αποκεντρωμένης Διοίκησης, ο οποίος υιοθέτησε την απόφαση του Πειθαρχικού Συμβουλίου, το οποίο με μια πολύ συνοπτική διαδικασία 3 λεπτών ουσιαστικά δεν δέχτηκε ούτε να μας ακούσει, εγώ που ήμουν παρόν, ας πούμε, ούτε να με ακούσει καθόλου, παρά πήρε αυτή την απόφαση. Το θυμόμαστε. Αυτή τη στιγμή όμως παράλληλα μέχρι να φτάσουμε στις 11 Δεκεμβρίου. Ναι, ο νόμος προβλέπει λοιπόν ότι έχουμε δικαίωμα όταν μας κοινοποιηθεί η ποινή, έχουμε δικαίωμα σε 1 μήνα ή να εκτίσουμε την ποινή ή να κάνουμε προσφυγή στο Συμβούλιο Επικρατείας. Εγώ λοιπόν έκανα προσφυγή. Είσαστε ο μόνος που έκανε προσφυγή, οι υπόλοιποι έχουν... Οι υπόλοιποι εκτείνουν την ποινή τους, ναι. Ο νόμος πάλι λέει ότι μέχρι να αποφασίσει το Συμβούλιο Αναστολών δεν ισχύει η ποινή. Το Συμβούλιο Αναστολών λοιπόν συνεδρίασε και ενημερώθηκα χθες. Δεν έχει, δηλαδή η απόφαση αυτή δεν έχει ακόμα, δεν ξέρω ούτε αν έχει καθαρογραφεί, δεν μας έχει κοινοποιηθεί δηλαδή η απόφαση, αλλά πάση περιπτώσει εγώ επειδή ήθελα να είμαι εντάξει και να γνωρίζω, έστειλα το δικηγόρο με χθες, ο οποίος με ενημέρωσε ότι η απόφαση είναι αρνητική, δεν έγινε δεκτή δηλαδή η αναστολή. Άρα μέχρι τις 11 Δεκεμβρίου που θα συζητηθεί το θέμα, θα πρέπει να αναγκαστικά να αντικατασταθείτε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ναι, έστειλε επιστολή στο Δήμο εχθές, τον ενημέρωσα ότι έχω αυτή την πληροφόρηση, οπότε να προβεί στις ενέργειες που ο νόμος προβλέπει. Μάλιστα. Εσείς είσαστε μετά από κάποιους συναδέλφους σας, όπως είπατε, εκτείνουν την ποινή τους και ο κύριος Λαχανάς, ο οποίος αποφάσισε νιώθοντας αδικημένος να παραιτηθεί κιόλας, είσαστε ο επόμενος ο οποίος τιμωρείται σε αυτά τα πλαίσια. Περιμένουμε να δούμε και την οριστική απόφαση στις αρχές Δεκεμβρίου. Είναι μια πολύ αρνητική εξέλιξη και καλό θα είναι όποιοι έχουν μια χερεκακία τώρα και χαίρονται για αυτή την κατάσταση να αναλογιστούν τι ακριβώς έχει γίνει, διότι αυτό δεν έγινε τυχαία. Εγώ είμαι διατεθειμένος να βγάλω στον αέρα, στο μέλλον, τις καταγγελίες, τις ψευδείς καταγγελίες που έχουν ξεκινήσει από τις παραμονές των εκλογών του 10 και να φτάνουμε σε αυτό το κατάτημα, να μην τολμάει κανένας ούτε να αποφασίσει για ένα θέμα, να σκέπτεται αν θα βάλει την υπογραφή του και να συμμετέχει σε αυτή τη διαδικασία. Κύριε Πρωτοψάλτη, θεωρείτε... Είναι άδικο να μην λαμβάνετε υπόψη, ας πούμε, τι γίνεται στην κοινωνία, παρά κάποιοι που είναι στο ελληνικό κράτος, στο βαθύ ελληνικό κράτος, να αποφασίζουν για τις τύχες ενός τόπου. Κύριε Πρωτοψάλτη, θεωρείτε ότι με αυτές τις αποφάσεις ποινικοποιείται η δημόσια διακυβέρνηση? Βεβαίως. Και η αυτοδιοίκηση βέβαια, που δεν είχαμε παλιότερα τέτοια φαινόμενα. Εγώ βλέπω, ας πούμε, γιατί η νέα Δημοτική Αρχή δεν τολμάει να προχωρήσει έτσι με αποφασιστικότητα σε κάποιες αποφάσεις οι οποίες είναι αναγκαίες να ληφθούν για να μπορεί να γίνει κάτι στο νησί, φοβούμενοι μην παρόμοια περιστατικά. Και στη συνέχεια βέβαια και πειθαρχικές. Αυτό όμως έχουν ευθύνη κάποιοι άνθρωποι που κατέληξαν εκεί. Όταν εμείς βγήκαμε το 2007, η τότε αντιπολίτευση θεώρησε, όχι όλοι εν πάση περιπτώσει, αλλά κάποια στελέχη της τότε αντιπολίτευσης, ότι
με τις καταγγελίες και με την κατασυκοφάντηση και να σας διαβάσω μία καταγγελία που έγινε τότε, και ήθελα να ξέρω δηλαδή πραγματικά αν πιστεύει κανένας ότι αυτά τα πράγματα ισχύουν, αν πιστεύει ότι είναι δηλαδή τραγικό. Φεύγει μια καταγγελία και λέει: είμαι δημότης του Δήμου Κηφείρων. Αυτά που συμβαίνουν στο Δήμο Κηφείρων δεν γίνονται ούτε στην πιο υπανάπτυκτη κοσμική χώρα. Αναθέτουν και πληρώνουν έργα που δεν γίνονται ποτέ. Άλλα έργα πληρώνονται 2 φορές. Υπηρετούν οι υπάλληλοι χωρίς να έχουν προσληφθεί, χωρίς ασφάλιση, οδηγοί χωρίς ανάλογο δίπλωμα. Σε επίσημα έγγραφα προσλήψεων υπάρχουν περιοχές βυσμένες με μπλάνκο, έτσι ώστε κάποιοι υπάλληλοι να πληρώνονται από το Δήμο και παράλληλα να είναι στο Ταμείο Ανεργίας. Εκτελούνται έργα χωρίς να πληρώνει το αντίστοιχο ΙΚΑ. Ο αντιδήμαρχος αρμόδιος για τα δημοτικά έργα είναι εργολάβος και κατασκευάζει τα πιο πολλά έργα του Δήμου. Τα 2 λατομεία που βρίσκονται στη λατομική ζώνη δεν πληρώνουν δημοτικά τέλη όπως ορίζει ο νόμος, και βέβαια το ένα ανοίγει στον παραπάνω αντιδήμαρχο. Όλοι οι δημοτικοί άρχοντες απέκτησαν ξαφνικά πολυτελή αυτοκίνητα, και όταν συνεδριάζει το Δημοτικό Συμβούλιο, η πλατεία έξω από το Δημαρχείο γεμίζει πανάκριβα τζιπ, μερσεντές κλπ. Ακούμε ότι η αυτοδιοίκηση έρχεται στις πρώτες θέσεις διαφθοράς, διαπλοκής και κατασπατάλησης του δημοσίου χρήματος, και το ζούμε καθημερινά στον τόπο μας. Πρέπει να ασχοληθείτε σοβαρά με το θέμα το συντομότερο, διότι η κατάσταση είναι ανυπόφορη. Αυτή η καταγγελία έγινε στις 1 του 10, παραμονές των εκλογών του 10, και απευθύνεται στους ελεκτές δημόσιας διοίκησης και στο Γενικό Γραμματέα της Περιφέρειας, και ποιος ξέρει που άλλο έχει πάει. Αυτή, κύριε Πρωτοψάλτη, που μας διαβάσατε είναι μία από τις παλιές, όπως είπατε, καταγγελίες. Ήτανε ανώνυμη ή επώνυμη? Επώνυμη. Μάλιστα. Είναι επώνυμη. Και βέβαια υπάρχουν και άλλες επώνυμες, οι οποίες με αφορούν προσωπικά εμένα, και υπάρχουν βέβαια και ανώνυμες, οι οποίες βέβαια ο καθένας καταλαβαίνει από πού προέρχονται. Αυτό λοιπόν είναι μια πληγή για το νησί, είναι οπισθοδρόμηση. Η πολιτική πρέπει να έχει αντιπαραθέσεις, όχι σε προσωπικό επίπεδο. Ο καθένας να κρίνεται για το έργο το οποίο παράγει, και ανώτατος κριτής του είναι ο λαός, ο κηφειραϊκός λαός. Εγώ λοιπόν αισθάνομαι ότι ο ανώτατος κριτής μου, ο κηφειραϊκός λαός, με έχει τιμήσει κατ' επανάληψη όταν είχε την ευκαιρία, και βέβαια αυτή η εξέλιξη είναι με γεμίζει απογοήτευση, και όποιοι χαίρονται από τη σημερινή Δημοτική Αρχή ότι αυτή η εξέλιξη τους ευνοεί είναι λάθος, διότι η αντιπολίτευση που ασκούσα εγώ ήταν επικοδομητική και δεν είχε σκοπό να δημιουργήσει προβλήματα στη Δημοτική Αρχή, αντιθέτως να τους διευκολύνει να είναι πιο αποτελεσματικοί, που τελικά αυτό ζητάει ο κόσμος και αυτό έχει ανάγκη ο τόπος. Θεωρούμε βέβαια δύσκολο ότι κάποιος μπορεί να χαίρεται για μια αρνητική εξέλιξη για έναν συνάνθρωπό του, και μάλιστα στον πολιτικό διάλογο. Να μην είσαι τόσο σίγουρος, υπάρχουν κάποιοι που χαίρονται. Θέλουμε να πιστεύουμε πως δεν υπάρχουν, βέβαια εσείς μπορεί να ξέρετε καλύτερα. Από εκεί και πέρα όμως η διαδικασία συνεχίζεται και περιμένετε την απόφαση πλέον στις 11 Δεκεμβρίου, όπου εκεί θα κριθεί οριστικά εάν θα ισχύσει ή δεν θα ισχύσει η ποινή της οριστικής αργίας από τα καθήκοντά σας, η οποία, θέλω να μας πείτε, θα ισχύσει και σε μελλοντική εκλογική διαδικασία ή θα μπορέσει? Όχι, αυτό ισχύει για τη συγκεκριμένη περίοδο. Για τη συγκεκριμένη περίοδο. Δηλαδή, εάν εγώ είχα παραιτηθεί, όπως, γιατί τότε η πειθαρχική δίωξη είχε ασκηθεί, είχε ζητηθεί δηλαδή να ασκηθεί σε όλους όσους συμμετείχαν τότε. Όποιοι όμως δεν είχαν εκλεγεί δεν έχει κανένα νόημα, και γι' αυτό δηλαδή ας πούμε δεν ασκήθηκε στον πρώην Δήμαρχο, δεν ασκήθηκε η πειθαρχική δίωξη, διότι παραιτήθηκε. Όπως επίσης και σε αρκετούς συμβούλους οι οποίοι δεν είναι αιρετοί, δεν έχουν το τίτλο του αιρετού τώρα, την ιδιότητα του αιρετού, δεν έχει ασκηθεί δίωξη. Και εγώ αν είχα παραιτηθεί δεν θα μου είχε ασκηθεί καμία πειθαρχική δίωξη. Αλλά επειδή είμαι ένα χαρακτηρισμό διαφορετικός και δεν έχω μάθει στη ζωή μου να τα παρατάω, πληρώνω το τίμημα τώρα. Άρα δηλαδή σε μελλοντική εκλογική αναμέτρηση θα μπορείτε να ξανασυμμετέχετε? Εάν θέλω βέβαια. Καλά, γιατί δεν ξέρω αν θέλω. Θα θέλετε? Τώρα είναι πολύ νωρίς για να μιλάμε για τέτοια πράγματα. Βεβαίως. Καλύτερα να περιμένουμε να δούμε πώς θα εξελιχθεί. Υπάρχει μία απογοήτευση η οποία δεν χωράει να συζητήσουμε τίποτα άλλο.
Είναι απόλυτα κατανοητό. Σαν επικεφαλής της μείζωνος αντιπολίτευσης αλλά και του συνδυασμού σας, ποιος είναι ο επόμενος στη σειρά ο οποίος θα σας αντικαταστήσει? Κοιτάξτε να δείτε, ο επικεφαλής της δημοτικής ομάδας ορίζεται από τα μέλη της ομάδας. Δεν μιλάμε σαν επικεφαλής, εννοούμε στη θέση του Δημοτικού Συμβούλου. Στη θέση του Δημοτικού Συμβούλου με τη σειρά είναι τώρα ο Δημήτρης Φατσέας. Ισχύει ότι βασικά θα σας αντικαταστήσει, ή ισχύει το γεγονός ότι δεν θα ήθελε να ασχοληθεί? Πιστεύω ότι τελικά θα αποφασίσει να συμμετέχει. Αρχικά ήταν αρνητικός, δεν ήθελε. Αυτό μάθαμε κι εμείς και γι' αυτό σας ρωτάω. Λέει ο άνθρωπος, πού να πάω να μπλέξω, ας πούμε, εδώ. Δηλαδή, κακά τα ψέματα, όλη αυτή η εξέλιξη είναι πάρα πολύ δυσάρεστη και ο καθένας δεν έχει όρεξη. Λέει, εγώ πάω να υπηρετήσω, δεν πληρώνεται κανένας ούτε τη βενζίνη που καταναλώνει για να πάει, ας πούμε, σε κάθε συνεδρίαση. Και για να ασκήσει τα καθήκοντα του Δημοτικού Συμβουλίου υπάρχουν πάρα πολλές. Αυτό βέβαια το γνωρίζουν όλοι. Του Δημοτικού Συμβουλίου είναι οι επιτροπές, είναι 1002 άλλα πράγματα. Αυτό όμως το γνωρίζουν, κύριε Πρωτοψάλτη, όλοι πριν μπουν υποψήφοι. Ναι, ακριβώς το γνωρίζουν. Αλλά όταν έχει μια εξέλιξη έτσι και τρέξει στα δικαστήρια, σου λέει ο άλλος τώρα, εντάξει, επειδή έκανα λάθος και συμμετείχα σε ένα συνδυασμό, πρέπει να τρέχω στα δικαστήρια και πρέπει να είμαι στο στόχο του οποιοδήποτε που θέλει να εξυπηρετήσει τα συμφέροντά του να με στοχεύει εμένα. Είναι μια εθελοντική προσφορά. Όταν βλέπει ο καθένας ότι θέλει κάτι να προσφέρει αλλά δεν του επιτρέπουν οι συνθήκες, έχει το δικαίωμα να αποχωρεί. Εν πάση περιπτώσει, ο Δημήτρης ο Φατσέας πιστεύω ότι θα δεχτεί να συμμετέχει, διότι έχει και μια εμπειρία, μια θητεία, την προηγούμενη θητεία, γιατί οι δύο σύμβουλοι που είναι ο Ζαχαρίας ο Ζουρής και ο Παναγιώτης ο Μεγαλοκόνομος είναι καινούργοι. Ακριβώς. Ο Νίκος ο Μεγαλοκόνομος είναι σε αργία μέχρι τον Ιανουάριο. Η θητεία του δεν ξέρω τι θα κάνει, αν θα συνεχίσει. Οπότε καταλαβαίνετε ουσιαστικά η Δημοτική Αρχή δεν θα έχει αντιπολίτευση. Το οποίο, όπως είναι το σύστημα δηλαδή, όπως είναι το σύστημα... Εντάξει, υπάρχουν βέβαια και οι εκπρόσωποι από την Ελλάσσον αντιπολίτευση, αλλά και οι νεοεκλεγέντες δεν σημαίνει ότι δεν μπορούν να ασκήσουν αντιπολίτευση. Βέβαια πάντα χρειάζονται και τα έμπειρα στελέχη για να τους καθοδηγούν. Σαφώς. Κύριε Πρωτοψάλτη, ένα τελευταίο ζήτημα το οποίο έχει τεθεί και δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, να μας απαντήσετε. Θα υπάρξει θέμα στις αποφάσεις τις οποίες έχετε ψηφίσει από την ημέρα που κανονικά θα ίσχυε η αργία σας, ή δεν παίζει ρόλο? Όχι, διότι ο νόμος το προβλέπει ότι μέχρι να αποφασίσει το Συμβούλιο Αναστολών δεν ισχύει η ποινή. Οπότε δηλαδή λογικά... δεν θα έχει αναδρομική ισχύ από την ημέρα... Όχι, δεν έχει αναδρομική ισχύ. Κανονικά ισχύει από την ώρα που θα μου το κοινοποιήσουν. Μάλιστα. Αλλά επειδή εγώ το έμαθα και δεν ξέρω τώρα, είναι λίγο κενό δηλαδή, εγώ είχα ενημερώσει το Δήμο ότι έχω προσφύγει στο Συμβούλιο Επικρατείας, εγώ ενημέρωσα το Δήμο ότι έχω κάνει έτσι για αναστολή και εγώ ενημέρωσα το Δήμο ότι η αναστολή δεν έγινε δεκτή. Και ουσιαστικά δεν έχει κανένα νόημα να περιμένω να μου το κοινοποιήσουν όπως το έχω μάθει. Και εμείς γι' αυτό το λόγο, επειδή κυκλοφόρησε, θέλαμε να μιλήσουμε με εσάς τον ίδιο ακριβώς, για να μην υπάρχει τα γνωστά που υπάρχουν πάντα σε φημολογίες, να μάθει ο κόσμος ακριβώς και να ενημερωθεί για το τι συμβαίνει και το τι πρόκειται να συμβεί. Εγώ ουδέποτε είμαι κρυψίνος και κρατάω μηχανογραφίες. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Κύριε Πρωτοψάλτη, έκανα έτσι αναστολής, έχω προσφύγει κατά της απόφασης, η αναστολή δεν έγινε δεκτή, άρα λοιπόν εγώ δεν μπορώ να ασκώ τα καθήκοντά μου. Έστειλα μια επιστολή στο Δήμο χθες και λέω ότι επειδή έχει συμβεί αυτό, από τούδε δεν μπορώ να ασκώ τα καθήκοντά μου, γι' αυτό σας ενημερώνω για τις ενέργειες κατά τον νόμο. Μπορεί να περιμένουν στο Δήμο να τους έρθει η απόφαση. Σωστό. Πιθανόν. Εγώ είχα υποχρέωση να το κάνω. Και πολύ καλά κάνατε. Κύριε Πρωτοψάλτη, θέλω να σας ευχαριστήσω σε αυτό το σημείο για την ενημέρωση που μας παρήχατε και για την επικοινωνία μας, που είναι όπως πάντα επικοδομητική. Περιμένουμε τις εξελίξεις και θα έχουμε τη χαρά να μιλήσουμε σύντομα ξανά για θέματα που αφορούν τον τόπο μας. Θα μιλήσουμε, διότι εγώ παραμένω ένας ενεργός πολίτης, ο οποίος επειδή και πριν να γίνω Δημοτικός Σύμβουλος και πριν να γίνω αντιδήμαρχος ήμουνα στα Κύθυρα, ζούσα εδώ και είχα ενδιαφέρον για τον τόπο μου, το ίδιο κάνω και τώρα που θα είμαι ένας απλός πολίτης, θα συνεχίσω να ενδιαφέρομαι και να αγωνίζομαι για το καλό αυτού του τόπου. Το γνωρίζουμε. Δεν πρόκειται να φύγω.
Και πολύ καλά θα κάνετε, γιατί ο τόπος έχει ανάγκη από ανθρώπους δραστήριους και ενεργούς. Και έτσι, ανεξαρτήτως θέσεων. Όποτε θέλετε, θα είμαι στη διάθεσή σας, να σας ενημερώνω. Και βεβαίως θα υποστηρίζω και το έργο το οποίο έγινε τις 2 θητείες που είχα την τιμή να συμμετέχω στη Δημοτική Αρχή Κουκούλη. Κύριε Πρωτοσάλτη, σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Παρακαλώ. Καλή σας μέρα. Γεια σας. Παρακαλώ, γεια. Τσιρίγο FM 105,6.